Πάμε τώρα να δούμε ένα θέμα που θα προκαλέσει αίσθηση, καθώς ο χώρος δίπλα στον ισθμό της Κορίνθου έχει μετατραπεί σε μια απέραντη χωματερή. Τόνοι μπάζων και σκουπιδιών έχουν μετατρέψει την περιοχή σε υγειονομική και περιβαλλοντική βόμβα. Και το πιο εξοργιστικό είναι πως στην παράνομη χωματερή την έστησε ο ίδιος ο Δήμος, ο οποίος προσπαθεί τώρα μάταια να δικαιολογηθεί χωρίς να δίνει ουσιαστικές απαντήσεις στις ερωτήσεις του δημοσιογράφου του σταθμού μας. Είναι τραγικό. Δεν ξέρω γιατί οι αρμόδιοι δεν έχουν φροντίσει όλο αυτό να το μεταφέρουν κάπου αλλού πιο μακριά. Ο καθένας έρθει και πετάει ό,τι μπάζω, έτσι. Και τα απόβλητα αυτά εδώ που βλέπετε όλα θα πάνε στον ισθμό. Εικόνες ντροπής με υπογραφή του Δήμου Λουτρακίου. Εκατοντάδες μέτρα γεμάτα με βουνά από κάθε λογή, σκουπίδια και μπάζα. Όλα αυτά μία ανάσα από τον ισθμό της Κορίνθου και το Αλεξάνδριο Συνεδριακό Κέντρο. Τη διαμόρφωσε αυτό το χώρο εδώ για να τον κάνει χωματερή, διότι δεν υπάρχει περίπτωση να πάρει ποτέ άδεια εδώ. Είπαμε, είναι ο ισθμός. Μια απέραντη έκταση γεμάτη με τόνους από μπάζα, σκουπίδια, πλαστικά, ακόμη και ογκώδη έπιπλα. Μια υγειονομική βόμβα που έχει δημιουργηθεί, όπως καταγγέλνουν οι κάτοικοι, σε μια παράνομη χωματερή που έχει στήσει ο ίδιος ο Δήμος δίπλα στον ισθμό της Κορίνθου. Όταν βρέχει, υπάρχει αυτή η απέσια μυρωδιά. Εδώ και περίπου 2,5 χρόνια είναι αυτή η κατάσταση. Είναι μόλις το περιβάλλον αυτό. Τουρίστες περνάνε, βλέπουν αυτό το χάλι εδώ κάτω και είναι αμαρτία από το Θεό. Ο Δήμαρχος Λουτρακίου παραδέχθηκε για πρώτη φορά ότι δίπλα στον ισθμό ο Δήμος έχει στήσει μια παράνομη χωματερή. Ουσιαστικά δεν υπάρχει άδεια. Ναι. Το ξέρω πως καταγγέλνουν και αυτή είναι η πραγματικότητα. Ότι δεν υπάρχει άδεια ουσιαστικά. Ναι. Και εκεί προσπαθούμε να βγει η άδεια και όλα αυτά τα σχετικά. Δεν είναι μόνο αυτό. Όπως φαίνεται σε βίντεο που φέρνει στο φως ο Sky, ο Δήμος πριν από λίγες μέρες έβαλε φωτιά για να κάψει, όπως ισχυρίζεται, μόνο κλαδιά. Οι εστίες που καπνίζουν ακόμη και οι μαρτυρίες κατοίκων τον διαψεύδουν. Και πλαστικά και έγανε και τα πάντα. Δυστυχώς ο καπνός που εισέπνευσαν οι κάτοικοι μάλλον δεν ήταν από φυτικά υπολείμματα. Μία καύση που απαγορεύεται εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Λίγους μήνες πριν, όταν η αντιπολίτευση έφερε το θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο, η μόνη απάντηση που πήρε από τους αρμόδιους αντιδημάρχους ήταν ο χλευασμός. Κανένας εδώ δεν ενδιαφέρθηκε. Εσείς σύμφωνα και με τον νόμο δεν δύναται να υπάρχει οποιαδήποτε χωματερή και πόσο μάλλον σε ένα τουριστικό δήμο και στην περιοχή αυτή στο συγκεκριμένο σημείο. Ο Δήμος βέβαια έχει βαφτίσει τη χωματερή σημείο το οποίο χρησιμοποιούν για να πετούν κλαδιά. Δυστυχώς ο κόσμος βγάζει πάρα πολλά κλαδέματα, δέντρα και τα παρατάει στο δρόμο και τα εγκαταλείπει. Ο Δήμος μιλά για έναν χώρο εναπόθεσης κλαδιών, όμως όπως μπορείτε να δείτε σε πολλά σημεία τα κλαδιά έχουν χαθεί μέσα σε τόνους από έπιπλα και οικοδομικά υλικά. Κάτοικοι υποβάλλουν μηνύσεις, φορείς διαμαρτύρονται, όμως εδώ και 2,5 χρόνια η χωματερή γιγαντώνεται και μετατρέπεται σε υγειονομική βόμβα.